σας τα δείχνω και εδώ, να εμπεδοθούν καλύτερα, να τα θυμόσαστε. Παρακαλώ. Μία ερώτηση διευκρινιστική. Άρα όλα αυτά τα γεγονότα προκύπτουν μετά τη διπλή κυβέρνηση. Ναι, αυτά είναι το 1916 από τον Αύγουστο. Η κυβέρνηση Σκουλούδη βρίσκεται στην εξουσία από τον Νοέμβριο του 2015 μέχρι το τέλος του 2016 και αυτή ακριβώς είναι που παίρνει τα δικτατορικά μέτρα που οδηγούν στη μεγάλη σύραξη και στις μεγάλες διώξεις. Η ερμηνεία λοιπόν που δίνεται από την κάθε παράταξη για τα εθνικά μειωτικά θέματα, όπως αυτό που είναι εθνικά μειωτικό, είναι ότι φταίνει άλλοι. Πάντα. Και όχι φταίνει ξένοι. Αυτό θέλω να διευκρινίσω. Ένα λεπτό. Οι ξένοι ήρθαν να επιβάλλουν μια γενικότερη πολιτική τοποθέτηση. Ότι η Ελλάδα πρέπει να εγκαταλείψει την ουδετερότητα και να ενσωματωθεί στην ΑΝΤΑΝ προκειμένου να δώσει την έγκρισή της για τα στρατεύματα τα συμμαχικά στη Μακεδονία και για να μην βρει ο άξονας σύμμαχο εκ του αφανούς. Διότι από τη στιγμή κατά την οποία η Ελλάδα τηρεί ουδετερότητα, αλλά δεν παίρνει μέρος, ποιον εξυπηρετεί? Τη Γερμανία. Αυτό τι σημαίνει? Ότι οποιαδήποτε διευκόλυνση ήθελε ο συμμαχικός στρατός, Αγγλία, Γαλλία ή η Ρωσία ακόμη, δεν μπορεί να υλοποιηθεί όσο η Ελλάδα τηρεί ουδετερότητα. Έτσι λοιπόν κάτω από αυτό το καθεστώς η κατάσταση πραγματικά παίρνει πολύ μεγάλες διαστάσεις. Και να τα Νοεμβριανά που είπαμε, και αυτό είναι το πολύ χαρακτηριστικό. Είναι η φωτογραφία με τις πέτρες. Εδώ λοιπόν έχουμε στρέφεται εναντίον του Βενιζέλου, τον οποίο θεωρεί προδότη. Έχουμε βίαιες επιθέσεις εναντίον του βενιζελικού τύπου. Καταστροφές εναντίον των βενιζελικών επιχειρήσεων, δεν μένει καμία στην Αθήνα. Διώξεις σε κάθε επίπεδο των πολιτικών αντιπάλων του βασιλιά. Δολοφονίες πολλές βενιζελικών. Σας είπα ότι τη βραδιά μόνο που εκδηλώθηκαν τα γεγονότα είχαμε 35 δολοφονίες βενιζελικών. Μπορείτε να φανταστείτε λοιπόν τι σημαίνει αυτό για την πολιτική συμβίωση των δύο παραγόντων. Και ο Βενιζέλος αναθεματίζεται στο πεδίο του Άρεως από τον Αρχιεπίσκοπο Θεόκλητο. Το ανάθεμα στον προδότη και οι γελιογραφίες της εποχής δείχνουν το γενικότερο κλίμα. Αυτό για να φτάσουμε λίγο πολύ στο τέλος της απόψινής επαφής, να μην σας κουράζω και περισσότερο. Ο Κωνσταντίνος, μετά τα γεγονότα αυτά και μετά τις πιέσεις που δέχεται από τους ξένους, οδηγείται στην παραίτηση 2 Ιουνίου του 1917. Κάνω μία διόρθωση. Όχι παραίτηση. Δεν παραιτείται, διώκεται και τα καθήκοντά του βρίσκονται εν αναστολή. Έρχεται ο Βενιζέλος και εδώ δημιουργείται ένα πρόβλημα. Μόνος του θα κυβερνήσει? Όχι. Αλλά με τι βουλή θα κυβερνήσει? Για να κάνει εκλογές δεν είναι δυνατόν. Άρα ξαναζωντανεύει τη Βουλή του 15, 31 Μαΐου του 15. Δεν είπαμε ότι γίνεται εκλογές και κερδίζει. Και μάλιστα με πολύ μεγάλη πλειοψηφία. Επαναφέρει λοιπόν τη Βουλή του 15, η οποία ναι, είναι η Βουλή των Λαζάρων. Δηλαδή αναστήθηκε εκείνη η Βουλή, όπως αναστήθηκε ο Λάζαρος. Να λοιπόν, εδώ τι έχουμε. Ο Βενιζέλος φέρνει τη Βουλή αυτή, αλλά να όμως που χρειάζεται και έναν βασιλιά. Γιατί είπαμε ότι δεν είναι εναντίον του θεσμού. Ο Βενιζέλος ήταν εναντίον του Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνος με την πολιτική του δημιούργησε πρόβλημα στο κράτος. Βέβαια θα μου πείτε, δεν έχει ευθύνες ο Βενιζέλος? Και βέβαια πρέπει να έχει. Με τη διαφορά όμως ότι η θριαλίδα για τα προβλήματα τα οποία δημιουργήθηκαν έγιναν από τον ανώτατο άρχοντα και όχι από τον Πρωθυπουργό. Τη συνταγματική παραβίαση, την κατάφορη παραβίαση, δεν την έκανε ο Βενιζέλος.
Ο Βενιζέλος θα μπορούσε να επιβιώσει διότι έχει μοναδική δυνατότητα ελιγμού και λήψης διπλωματικών αποφάσεων υπό οποιασδήποτε συνθήκες πίεσης. Καταλαβαίνετε λοιπόν γιατί αυτός ο άνθρωπος θεωρείται μοναδικός. Τον είχε χαρακτηρίσει δαίμονα της πολιτικής ο Μουσολίνι. Άρα, να βλέπετε όταν σκεφτόμαστε τα μέτρα τα πολιτικά που παίρνει ο Βενιζέλος και τα μέτρα τα οποία πήραν κατά καιρούς οι διάφοροι πολιτικοί αρχηγοί της Ελλάδος, σε πιάνουν κλάματα. Αν μη τι άλλο, κάτι μέσα σου σε πονάει, ρε παιδί μου. Δεν μπορείς. Δεν μπορεί να είναι οι άνθρωποι που κυβερνάνε αυτόν τον τόπο τέτοιοι. Αν μη τι άλλο, πρέπει να έχουν ένα επίπεδο. Αν μη τι άλλο, πρέπει να αγαπούν τη χώρα και εμπράκτος να το δείχνουν. Αυτό όμως μας παραπέμπει αλλού και δεν θα ήθελα προς το παρόν. Η Βουλή των Βαζάρων, λοιπόν, και χωρίς βήτα. Η νέα κυβέρνηση αποφάσισε άμεσα την είσοδο της Ελλάδος στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων. Προσωρινά, ο Ελευθέριος Βενιζέλος είχε επικρατήσει, αλλά δεν σας είπα αυτό, παρασύρθηκα στην κουβέντα. Έπρεπε λοιπόν να βρούμε κάποιον βασιλιά. Ο Γεώργιος και ο Παύλος, ο Πρωτότοκος και Δευτερότοκος, αρνήθηκαν. Επομένως έπρεπε να πάμε σε έναν τρίτο. Βρίσκουμε τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος ήταν μια γοητευτική μορφή, ήταν ποέμνικος. Του άρεσαν τα ακριβά αυτοκίνητα, του άρεσε ο υπόδρομος, του άρεσαν οι όμορφες γυναίκες. Του άρεσαν. Ναι, ήταν ένας τύπος ποέμου. Αλλά ήταν πάρα πολύ καλός, γιατί όσο ήταν αυτό που χρειάζονταν ο Βενιζέλος. Να του εξασφαλίζει ο Βενιζέλος αυτά που ήθελε για να μπορεί να εφαρμόσει την πολιτική του απρόσκοπτα. Αλλά τα πιτσομπολιά θα σας τα πω όταν θα τα πω.